Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε παγωτό. Παγωτό χωρίς παγωτομηχανή, μένει αφράτο, δεν έχει κρυστάλλους, είναι εύκολη συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω 1 λίτρο πλήρης γάλα. Εντάξει. Θα βάλουμε 450 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλουμε 40 γραμμάρια νησεστέ ή cornflour, ό,τι έχετε. Θα ανακατέψουμε καλά. Και ανάβουμε τη φωτιά μας. Εφόσον έχει διαλυθεί το νησιστέ μας, αφήνουμε να έρθει βρασμός. Ανακατεύουμε συχνά, έτσι, γιατί σε λίγο θα αρχίσει να πίζει. Δεν θα πήξει πολύ. Μόλις αρχίσει και φουσκώνει, θα κλείσουμε τη φωτιά μας . Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι . Για να ρίξουμε τη θερμοκρασία θα ρίξουμε 1 λίτρο κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά. Ωραία. Και θα δώσουμε άρωμα που θέλουμε, έτσι. Εγώ θα βάλω βανίλια. Η βανίλια που έβαλα είναι 1 κουταλάκι του γλυκού, μπορείτε να βάλετε μέχρι 2. Ανάλογα τη δύναμη της γεύσης που θέλετε. Εντάξει. Λοιπόν, αφήνουμε για 10 λεπτά να κρυώσει λίγο το μείγμα μας για να μεταφέρουμε. 10 λεπτά μετά μεταφέρουμε το μείγμα μας σε ένα μπολ. Σκεπάζουμε με μεμβράνη . Και θα το βάλετε στο ψυγείο για 2 με 3 ώρες. Θέλουμε το παγωτό μας να αρχίσει να παίρνει σώμα για να του κάνουμε ένα χτύπημα. Εντάξει. Μετά από 3 ώρες έχει πήξει αρκετά, έτσι. Στον κάδο του μίξερ ή με μιξεράκι χειρός, μπορείτε και με μιξεράκι χειρός να το κάνετε. Πάμε να το χτυπήσουμε να αφρατέψει καλά, τουλάχιστον για 3 με 4 λεπτά. Αφού το χτυπήσαμε και αφράτεψε, πάμε να το βάλουμε τώρα μέσα σε ένα μπολ. Όπως είδατε η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Ωραία. Το ανακατεύουμε λιγάκι για να φύγουν τυχόν φουσκαλίτσες που μπορεί να έχει. Εντάξει. Λοιπόν, είναι σημαντικό να βάλετε μεμβράνη από πάνω.
Εντάξει, θέλουμε η μεμβράνη να ακουμπήσει επάνω στο παγωτό. Για να μην κάνει κρυστάλλους. Με αυτόν τον τρόπο δεν κάνει κρυστάλλους το παγωτό. Εάν έχετε δει, ακόμα και τα αγοραστά παγωτά έχουν από πάνω μία μεμβράνη. Αυτός είναι ο λόγος που βάζουν τη μεμβράνη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Σκεπάζουμε και το αφήνουμε στο ψυγείο να παγώσει καλά. Πάμε να δούμε τι κάναμε 8 ώρες μετά. Βλέπετε. Μαλακό παγωτό. Τι άλλο θέλετε? Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!